Γεια σας αγαπητές μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα κάνουμε μιλόπιτα. Τη συνταγή αυτή την έχω πάρει από την νονά μου. Τα υλικά μου είναι 8 μέτρια μήλα, δεν είναι πολύ μεγάλα τα μήλα μου σήμερα. Την κανέλα μου, λίγο λεμονάκι, μία βανίλια. Θα βάλουμε ένα φλιτζάνι σπορέλαιο, 3/4 του φλιτζανιού ζάχαρη, 3 αυγά, 3 κουταλιές γιαούρτι, 3 φλιτζάνια αλεύρι ζαχαροπλαστικής, στο οποίο θα προσθέσω 3 κουταλάκια baking powder. Θα χρησιμοποιήσω για έξτρα άρωμα μέσα στη μιλόπιτα μου μισό φλιτζανάκι κονιάκ με ερθό νερό. Και από πάνω θα ρίξω σπασμένες κούνες αμυγδάλου. Και αρχίζουμε και καθαρίζουμε τα μήλα μας. Πρέπει να χρησιμοποιούμε ωραία μήλα. Και ωραίο μαχαιράκι. Και ωραίο μαχαιράκι, είναι πολύ ωραίο αυτό το μαχαιράκι. Για κάθε δουλειά πρέπει να έχεις και τα εργαλεία σου. Αν πιάσεις ένα μαχαίρι με δοντάρια, αυτό δεν μπορεί να σου καθαρίσει το μήλο. Θα σου φάει και αρκετή σάρκα. Α, μπράβο, σάρκα, ναι. Α, μεγάλα κομμάτια που τρίβονται. Ναι. Είναι ωραία να βρίσκεις μέσα το μήλο. Έχω τρίψει τα μήλα μου. Θα τους βάλω και το λεμονάκι μου από πάνω για να μην μαυρίσουν. Έτσι μισό λεμονάκι. Θα το βάλουμε από πάνω. Θα τα ανακατέψεις δηλαδή, να πάει παντού. Ναι, ναι. Είναι πειρασμός, δεν μπορείς να μην δοκιμάσεις. Τόσο εύγευστα, τόσο γλυκά. Μου τα έχω φέρει από τον αγρό τα μήλα αυτά. Απίθανα. Παρόλο που είναι γλυκιά, θα βάλω λίγη ζαχαρίτσα. Μπορείς να μην βάλετε. Δεν χρειάζεται. Τόσο γλυκά. Τόσο γλυκά, τέλεια λίγη. Ναι. Η συνταγή μου λέει και για ζάχαρη, αλλά τώρα που το δοκίμασα είναι τόσο γλυκό, μπορείς να, άμα είναι έτσι γλυκά και εύγευστα, χρειάζεται. Μπορούμε να την παραλείψουμε κιόλας. Είναι κυπριακά γλυκύτατα μήλα. Ναι. Η μιλόπιτα μας πάντα θέλει και κανέλα. Άλλωστε είσαι λάτρης της κανέλας. Ναι, εντάξει, για μí που χρειάζεται εγώ βάλω, που μου αρέσκει. Αλλά αυτή είναι η περίπτωση που να βάλουμε κανέλα. Θα τα ανακατέψουμε, να πιάσει πάνω η κανέλα μας. Έχω βάλει και την κανέλα μου, όσοι θέλετε βάζετε, θέλετε πιο λίγη, βάζετε πιο λίγη. Δεν ψήνω τα μήλα μου, είναι ομά που τα βάζω μέσα. Είναι πολύ εύκολο, δεν θέλεις να τα ψήσεις και γίνεται απίθανη. Α, και η βανίλια, ξεχάσαμε τη βανίλια. Έξτρα άρωμα. Και η βανίλια μας. Ξεχάσαμε και τη βανίλια, θα μπει η βανίλια. Ευτυχώς που ήταν μπροστά μου ζητάτη. Και αν δούμε την κουβέντα με τον Μιχάλη, θα μπει και η βανίλια. Κανέλα, βανίλια, μήλο είναι ένας ωραίος συνδυασμός. Θα βάλω το ελαιόλαδο μου Στο μίξερ. Μπορεί να την κάνετε και στο χέρι. Αν είσαστε κάπου που δεν έχετε το μίξερ σας, απλώς θα παιδευτείτε λίγο. Θα βάλω το σπορέλαιο και τη ζάχαρη. Θα το χτυπήσω. Έχω χτυπήσει το σπορέλαιο μαζί με το ζάχαρη. Δεν θέλει πολύ χτύπημα, ούτε 6 λεπτά. Που ρίχνουμε το χτυπημένα αυγά, χτυπημένα αυγά δηλαδή ρίχνουμε μέσα. Θα βάλω το γιαούρτι μου, το κονιάκ με το αρθόνερο. Χαμηλώνουμε το μίξερ μας και βάζουμε το αλεύρι μας σιγά σιγά. Για τεκρίνη, αν έπρεπε να βάλω το... Έχω βάλει και το κάλυμα του για να με βοηθά καλύτερα. Τώρα βάζεις το αλεύρι. Πάνω το αλεύρι, χαμηλώνουμε να το κάνει σιγά σιγά και να παρακολουθούμε και τη ζύμη μας του μέσα. Άρα και να το γύρουμε όλο μαζί. Πρέπει να πιο αργή η ταχύτητα για να μπορεί, επειδή γίνεται το μείγμα μας πιο πυκτό. Ώστε που βάλουμε αλεύρι. Θα το σταματήσω τώρα για να το ανοίξω, να δω το μείγμα από μέσα, όσο μπακέρευσε το αλεύρι. Δεν γίνεται πολλά πυκτό, διότι Οπότε μόλις φτάσεις σε αυτήν το πήξιμο, σταματάς να προσθέτεις αλεύρι. Ναι, να το. Να βγάλεις τη λεκάνη να μπορέσεις να δουλέψεις καλύτερα. Ναι, βέβαια. Άτε.
δουλέψουμε γύρω από τη λεκάνη μας ότι έχω μείνει. Θα το δουλέψουμε και λίγο με το χέρι μας. Είναι ικανοποιητικό νέτο. Αν δείτε ότι θέλει κι άλλο. αλεύρι βάζετε. Ας. Εμένα περίσσεψε λίγο το κοινό που έβαλα. Επειδή ήταν γεμάτα καλά τα ποτήρια. Ναι, ήταν πολύ γεμάτα. Μην τα βαρύγεμισετε τα ποτήρια σας. Έτω. Ωραία. Θα έβαλα 1-2 σταγόνες λάδι. Άρα έχεις επαλείψει το ταψί σου με λίγο ελαιόλαδο. Ναι, για να μην κολλήσει πάνω. Έχει και σπρέι ειδικά. Βάλουμε και λίγο αλευράκι για να μην μας κολλήσει. Γύρω-γύρω και πας στα τυχώματα. Τώρα θα βάλουμε τη μισή που τη ζύμη μας. Θα την απλώσουμε. Δεν γίνεται πάρα πολύ ζύμη. Τώρα να δείτε. Τη στρώνουμε. Καλύφκεις όλη τη βάση. Τη βάση του ταψιού μου. Μάλιστα. Περίπου θα πάρει έτσι μισόν, έναν πόντο, έναν εκατοστό. Από κάτω. Να φουσκώσει ύστερα, Μιχάλη μου, και να ανοίξει. Μάλιστα. Θα βάλεις τα μήλα σου Τα τώρα. μήλα μου, τα σκορπίσω παντού. Να μπουν παντού τα ίδια, όχι βουνάρι μπότ. Έτσι. Κόψαμε πάρα πολλά λουλούδια. Δεν πειράζει. Είναι ωραία μέσα, είναι πολλά ωραία. Ενώνονται με τη ζύμη και γίνονται απίθανα. Και δεν θέλει ούτε να τα βράσεις, ούτε και μην είναι η γεύση τους, ωραία. Ούτε έξτρα βουτυρούς να βάλεις για να τα βράσεις. Πολύ ωραία. Και τα παιδάκια την απολαμβάνουν. Και εμείς την Και απολαμβάνουμε. εμείς. Και έτσι γίνει. Και εύκολη. Εύκολη. Θα βάλω ακόμα λίγη κανελίτσα. Εσείς μπορεί να το θεωρείτε υπερβολικό, μην βάλετε. Εντάξει. Στο μεταξύ μπορούμε να βάλουμε και δαμέκουλνες, αλλά εγώ θα τις βάλω από πάνω. Τώρα θα τις βάλουμε από πάνω. Θα βάλεις την υπόλοιπη ζύμη από πάνω τώρα. Πάνω, ναι. Την βάλετε σε όλα τα σημεία για να μην δυσκολευτείτε να την απλώσετε. Γιατί δεν είναι πολύ ζύμη. Ναι, να βάλουν λίγη, παντού. Μικρά του τα Για μυστικά, γιατί αλλά μετά είναι να κολλήσει πάνω τα στα μήλα και να μήλα μην πιένει. και θα τα παίρνει μαζί. Εδώ τα μικρά μυστικούθια που άμα τα ξέρεις, κολλήνεσαι. Δεν θέλεις που δάμε να την τραβάς να την πάρεις. Βάλε σε όλα τα σημεία και να την απλώσεις. Ακόμα έχω και άλλη μες στον κάδο μου ζύμη. Ωχ, πάντως και δεν σου να τη φάει σωμή. Ωχ, σκονδίζει. Έτσι τώρα δώστε ανθόνερο που βάλαμε μέσα, το κονιάκ, τη βανίλια, οι κανέλες. Πολλά ωραία αρωματικά, αρέσκω μου πολλά εμένα τούτα. Θα ρίξω τα χοντροκοπανισμένα αμυγδαλάκια μου πάνω, μετά. Βάστε μπόλικα, είναι ωραία. Τα αμύγδαλα είναι τις αμυγδαλίες τις δικές μου. Η ζύμη δεν γίνεται πάρα πολύ για να μπορεί να ψηθεί. Πατώ τα έτσι λίγο απαλά για να κολλήσει μέσα στη ζύμη και την ώρα που να την κόφκουμε να μην πέφτουν εύκολα. Δική μου. Εγώ έτσι σκέφτομαι. Κι άλλοι μπορεί να τα κάνουν Δεν έτσι. ξέρω, αλλά εγώ σκέφτομαι και πατώ τα Ας έτσι μας λίγο. γράψουν Ναι. Πατώ τα οι άλλοι έτσι. που τα κάνουν στα σχόλια, πώς την κάνουν. Έχω πολλές συνταγές με μιλομητές. Τούτη είναι η πρώτη, να δείξω κι άλλες. Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, συνεχίζει η υπερβολή μου. Εγώ θα βάλω ακόμα λίγη κανέλα. Δεν θα βάλω πολύ. Λίγη θα βάλω από πάνω. Εδώ. Πάει κούνα με κανέλα, ρε παιδί μου. Και συνεχίζουμε και πάμε στο φούρνο. Δεν έβαλα πολύ μαντούσα. Πάμε στο φούρνο για ψήσιμο. Το φούρνο μου στους 175 βαθμούς αέρα. Θα το βάλουμε για ψήσιμο. Να την παρακολουθώ από απ' έξω και καλά να το ανοίγετε κάτι λίγο το φούρνο. Έχουμε φως μες στο φούρνο, βλέπουμε. Έχει 40 λεπτά που το έβαλα. Βέβαια στο 20 λεπτό ξαναείδα το. Τώρα θα δούμε, να το τεστάρουμε αν είναι στεχνό. Εδώ στεχνό. Δεν έχει, να το. Βασικά είναι το κέντρο, να μην ψήνονται εύκολα. Είναι το κέντρο παραπάνω. Να το, στεχνό. Στα 40 λεπτά είναι έτοιμο. Οπότε τώρα θα το σβήσεις Το σβήσω. και θα τα φύγεις ακόμα ένα δύο μέσα στο φούρνο για στράγγισμα. Να το βγάλω. Μας κομμύρισε να. Θα το βγάλεις και θα βγάλεις. Να το βγάλω. Να βάλουμε την ωραία μας μιλοπιτούλα. Να τη μοσχομυριστεί.
Είδατε που καλύφθηκα σύν τα μήλα. Δεν φαίνεται. Πολλά ωραία, μυρίζει ωραιότατα. Και εμφανισιακά την βλέπω πολλά Όσο ωραία. μυρίζει, επειδή καπουρδιστήκα και που πάνω τα αμύγδαλα, είναι εξαιρετική. Είναι μια ωραία φράτη που θα την κόψουμε, θα τη δείτε. Τώρα Θα την ευραστεί κόψουμε σε λίγο. σε λίγο να την αφήκουμε όσο και βγάλαμε την τώρα. Ακριβώς Μόλις ίδιο. ναι, μα δε. Να λουδίσει τώρα αν την κόψεις, α. Ναι, έτσι το μήλο βραστόν ακόμα μέσα, δεν τα μορφή πονεί. Ωραία. Μοσκομυρίζουν και κούνες που πάνω. Καπουρδιστήκα που πάνω. Μοσκομυρίζει. Κανέλα της, τα μήλα, Το ενόπνευμα που βάλες λίγο. ναι, το Το ανθόνερο, ροφόνερο. όλα μέσα. Κανέλα, Ωραία. μπόλικη όπως είπα. Και τα γλυκότατα μήλα. Ναι, ήταν πολλά ωραία. Άμα είναι ωραία τα υλικά μας, βγαίνει και η συνταγή μας ωραία. Η μιλόπιτα μας έχει κρυώσει. Θα κόψουμε ένα κομμάτι. Κόβεται ωραιότατα. Να τη δούμε και από μέσα, να τη δοκιμάσουμε. Λέμε έτσι ωραία μήλα, αποκλείεται να μην είναι ωραία. Το κομμάτι είναι λίγο δύσκολο να βγει. Είναι δύσκολο να βγει. Έτσι. Δοκιμάστε την, γράψτε μας τα σχόλια σας και να είστε καλά. Με ένα καφεδάκι είναι ό,τι πρέπει. Και μόνη της μια χαρά είναι. Έτσι με ένα καφεδάκι. Ωραία. Άντε στην υγεία σου. Σιγεία. Είναι πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Πώς σου λέω. Πολλά ωραία με το Εξαιρετική. Και το άρωμα της, Μόλις η μιλόπιτα μας κρύωσε, φαγώθηκε η μισή.